Εδεσιμολογιότατε, πατέρα Σπυρίδωνα, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, Κυρίου Ιερονύμου, κυρία Σταθοπούλου, εκπρόσωπε της Υπουργού μας, της κυρίας Αλεξοπούλου, κυρία Γιδά, Πρόεδρε του Δημοτικού μας Συμβουλίου, κυρία Αγγελοπούλου, Αντιδήμαρχε της νέας Αντιδημαρχίας Δημοσίων Σχέσεων και Εθιμοτυπίας, κυρία Μαρνελή, από το τοπικό μας Συμβούλιο, πρόεδροι, μέλη και εκπρόσωποι πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής μας, θα κάνω ιδιαίτερη μνήμα στην κυρία Πεντεβή, αγαπητά μέλη του Χορευτικού Ομίλου Αιγείου και του Συλλόγου Κεφαλίνων και Ηθακισίων που σήμερα συμπράττουμε και του Μουσικού Εργαστηρίου, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι. Ο Χορευτικός Όμιλος Αιγείου, πιστός στο σκοπό για τον οποίο ιδρύθηκε το 1978, προσφέρει στο κοινό της Αιγιάλειας, μέσω συνεργασιών με άλλους συλλόγους της περιοχής μας, μια ακόμα ποιοτική θεματική παράσταση, αφιερωμένη αυτή τη φορά στα Επτάνησα. Η προσπάθειά μας για να παραμείνει άσβεστη η ιστορική μνήμη, καθώς και τα λαγογραφικά στοιχεία, τα ήθη, τα έθιμα, οι παραδόσεις μας, είναι αέναοι και κατά καιρούς κάνουμε αφιερώματα σε διάφορες περιοχές της χώρας μας, τα οποία αποσκοπούν στην ανάδειξη της ιδιαιτερότητας κάθε τμήματος της ελληνικής επικράτειας. Σε αρκετές περιπτώσεις υπάρχουν συμπολίτες μας που έλκουν την καταγωγή τους από τις περιοχές που παρουσιάζουμε και οι συνεργασίες με τα σωματεία τους αποβλέπουν στη μέγιστη δυνατή ακρίβεια αποτύπωσης των στοιχείων του πολιτισμού τους. Τα Ιόνια νησιά αποτέλεσαν το 1864 την πρώτη προσθήκη στο ελεύθερο πλέον ελληνικό κράτος μετά την Επανάσταση του 1821. Με αφορμή λοιπόν τα 160 χρόνια της Ένωσής τους με την Ελλάδα, ο εορτασμός της εθνικής μας επετείου της 25 Μαρτίου του 1821 μας προσέφερε μιας πρώτης τάξης ευκαιρία για να παρουσιάσουμε για μια ακόμα φορά, μια και ο Χορευτικός Όμιλος Αιγείου δεν είναι πρώτη φορά που παρουσιάζει Επτάνησα, υπό τη μορφή όμως αυτή τη στιγμή αφιερώματος, χορούς, τραγούδια των Επτανήσων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πως παρότι τα Επτάνησα άργησαν κάποια χρόνια, 43 χρόνια, να ενωθούν με την Ελλάδα, ο πρώτος κυβερνήτης της ελεύθερης Ελλάδας ήταν ο Κερκυραίος Ιωάννης Καποδίστριας, ενώ η Επτανησιακή Σχολή άφησε το αποτύπωμά της στην Ελλάδα, αφού τόσο ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός, με το ποίημα του «Ύμνος στην Ελευθερία», που συνέγραψε το 1823, όσο και ο συνθέτης Νικόλαος Μάτζαρος, που το μελοποίησε το 1829, ήταν εξέχοντα μέλη της. Οι πρώτες 24 στροφές αυτού του ποίηματος το 1865, μετά την ένωση των Επτανήσων με την Ελλάδα, αποτέλεσαν τον εθνικό μας ύμνο, με τις δύο πρώτες να παίζονται στις επίσημες ανακρούσεις του. Από το 1966 αποτέλεσε και εθνικό ύμνο της Κύπρου, που ειδικά φέτος δεν πρέπει να ξεχνάμε, αφού συμπληρώνονται 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή την 20η Ιουλίου του 1974 στο βόρειο τμήμα της και την παράνομη κατοχή του. Ο Χορευτικός Όμιλος Αιγείου και τα μέλη του, εκτός από τη σημερινή μας εκδήλωση, θα δοθεί στα μέλη του η ευκαιρία αύριο στην καθιερωμένη παρέλαση όπου λαμβάνει η χώρα την παρέλαση της 25ης Μαρτίου ο Χορευτικός Όμιλος, να παρελάσουν εκτός των άλλων και με φορεσιές από τα Επτάνησα και να δώσουν σε αυτή ένα ξεχωριστό χρώμα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας για τη συνδιοργάνωση της σημερινής μας εκδήλωσης, το Δήμο Αιγιαλίας, βλέπω και τη γυναίκα του Δημάρχου, σας ευχαριστώ που είστε σήμερα εδώ, τόσο για την παραχώρηση του χώρου, όσο και για την ένταξη στις παράλληλες εκδηλώσεις στα πλαίσια του εορτασμού της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου, τους μεγάλους χορηγούς μας, την Πανεγιάλια Ένωση Συνεταιρισμών και την Τεχνική Εταιρεία Άκρος. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω από καρδιάς τους τρεις χοροδιδασκάλους μας, την κυρία Χρύσα Βαγενά, την κυρία Αθηνά Κωνσταντινίδου και τον κύριο Γιώργο Κατσίβελο για την εξαιρετική δουλειά που κάνουν, καθώς επίσης και όλους όσους φαίνονται και δεν φαίνονται, που αφιλοκερδώς προσφέρουν συνεχώς από τον πολύτιμο χρόνο τους για να έρθουν εις πέρας τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Την εκδήλωση, τέλος, τιμάμε τη συμμετοχή του ο Σύλλογος Κεφαλίλων και Ηθακισίων Αιγιαλίας και Καλαβρίτων,
ο Άγιος Γεράσιμος. Η πολυφωνική του χοροδία θα αποδώσει αντιπροσωπευτικά δείγματα της λογοτεχνικής παράδοσης της Επανανησιακής Σχολής και θα ακουστούν οι χαρακτηριστικές καντάδες της. Στη μουσική διεύθυνση είναι η Αλίκη Ζαφύρη, ενώ στο πιάνο ο Ανδρέας Αδαμόπουλος. Στην παράσταση συμπράττει το Μουσικό Εργαστήριο Αιγείου με την εξαμελή ορχήστρα του, την οποία θα σας παρουσιάσω μόλις τώρα. Τον κύριο Σάκη Παπαδημητρίου, που έχει τη μουσική επιμέλεια και παίζει κιθάρα, λαούτο, μαντολίνο, φλογέρα. Τον κύριο Γιάννη Οικονόμου, που παίζει βιολί. Τον κύριο Βαγγέλη Μακρυγιώργο, στην κιθάρα, στο κλαρίνο και στο τραγούδι. Τον Τάκη το Στούρα, στο ακορδεόν. Την Κωνσταντίνα την Πατάλη, στο σαντούρι. Και τις κυρίες Μάρθα Κυριακοπούλου, Κατερίνα Σταυροπούλου και Ιωάννα Οικονομοπούλου στο τραγούδι. Η σημερινή εκδήλωση βιντεοσκοπείται και φωτογραφίες υπάρχουν στο στούντιο Mike και θα κλείσω με μια παράφραση γνωστής καντάδας, παράφραση που επειδή τα τελευταία χρόνια βρίσκομαι στα Επτάνησα και έχω ακούσει από επτανήσιους μουσικούς. Ξέρουμε όλη την καντάδα Κέρκυρα και Κεφαλονιά, Ζάκυνθος και Λευκάδα. Αυτά τα 4 νησιά στολίζουν την Ελλάδα. Έχουμε όμως μόνο 4. Οι Επτανήσιοι προσθέτουν και τα άλλα 3 και λένε Κέρκυρα και Κεφαλονιά, Ζάκυνθος και Λευκάδα, Παξί, Ιθάκη, Κύθυρα, στολίζουν την Ελλάδα. Και με αυτή την καντάδα σας καλώ να την τραγουδήσουμε τώρα όλοι μαζί για να ξεκινήσουμε την απόψινή μας εκδήλωση. Θα φύγω λίγο πιο μακριά από το μικρόφωνο. Καλού κακού. Κέρκυρα και Κέρκυρα και Κεφαλονιά, Ζάκυνθος και Ζάκυνθος και Λευκάδα, Παξί, Ιθάκη, Κύθυρα, στολίζουν την Ελλάδα. Καλή διασκέδαση. Η καρδία μου ελπίδας έχει, Πάτερ του κόσμου, ο άνεμος πριν τας διασκορπίσει, Πάτερ του κόσμου, τη νύχτα σκίζα της ελπίδος, προσφυλεί τέκνα της πατρίδος. Τα σκίζια της ελπίδος προσφυλεί τέκνα της πατρίδος. Νοικία ελπίσα θα σώσε και ανοίγω, θάνατον θέλω, διασέπνεω και χαίρομαι. Θάνατον θέλω, διασέπνεω και χαίρομαι και ανοίγω. Πρώτης Ελλάδος του ιερού, θάνατον θέλω, θάνατον θέλω,
Καλούμε τη χοροδία να ανέβει να πάρει τη θέση της και το χρονικό της ένωσης των Επτανήσεων με την Ελλάδα θα μας πει από την Αιώνιο Βιβλιοθήκη η κυρία Μαρία Σταυράκη, η οποία έχει περάσει από το χορευτικό μελοηγείο ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, τα παιδιά της ως χορευτές, και είχαμε την τιμή να ήμασταν στην πρώτη χοροδία του χορευτικού ομιλογίου υπό τη διεύθυνσή της το 1994. Με συγκίνηση, υπερηφάνεια και με τη δέουσα λαμπρότητα εορτάζουμε σήμερα την 160η επέτειο της Ένωσης των Επτανήσεων με τη μητέρα Ελλάδα. Μας δίνεται η ευκαιρία να κατανοήσουμε ποιοι είμαστε ως λαός και ένθος και ποια είναι η θέση μας στο δυτικό πολιτισμό, αλλά και να χαράξουμε με αυτοπεποίθηση την πορεία μας μέσα στο σύγχρονο κόσμο. Είναι γνωστό ότι τα Ιόνια νησιά, ευρισκόμενα σε ένα ευαίσθητο από στρατηγικής άποψης χώρο, είχαν γνωρίσει κατά τη διάρκεια των νεότερων χρόνων διάφορες μορφές ξένης κυριαρχίας. Την ενετική, τη γαλλική, τη ρωσική και τέλος την αγγλική. Οι γενικότερες πολιτικές και κοινωνικές εξελίξεις στην τότε Ευρώπη, ιδίως στη Γαλλία, καθώς και οι αλλαγές στους συσχετισμούς των ναυτικών δυνάμεων της περιοχής, συνέβαλαν με τον τρόπο τους στην τελική ένωση των Επτανήσεων με την Ελλάδα στις 21 Μαΐου 1864. Ας παρακολουθήσουμε ως ελάχιστο φόρο τιμής ένα συνοπτικό χρονολόγιο των αγώνων και των θυσιών εκείνων οι οποίοι διεκδίκησαν με σθένος, ηρωισμό και αυτοθυσία την ένταξή τους στην Ελλάδα. Νοέμβριος 1815, μετά τη συντριβή του Ναπολέοντα στο Βατερλό με τη Συνθήκη των Παρισίων και το Συνέδριο της Βιέννης, τα Επτάνησα γίνονται αυτόνομο κράτος με την ονομασία Ηνωμένες Πολιτείες των Ιωνίων Νήσων, αλλά κάτω από την αποκλειστική προστασία της Μεγάλης Βρετανίας. Τα Επτάνησα διοικούνται από τον αυταρχικό αρμοστή Τόμας Μέτλαντ, ο οποίος, προσιλωμένος στις αρχές της Ιερής Συμμαχίας και με έδρα την Κέρκυρα, ξεσηκώνει έντονο αντιπολιτευτικό ρεύμα. Σεπτέμβριος 1848. Ταραχές ξεσπούν σε όλα τα νησιά, με σημαντικότερες την εξέγερση του Σταυρού στην Κεφαλονιά και αργότερα στην περιοχή της Σκάλας. Πλήθος χωρικών επιτίθεται σε δημόσια κτίρια στο Αργοστόλι, πυρπολώντας τα, αφού πρώτα έκαψαν όλα τα χρεόγραφα, τα ομόλογα που τους κρατούσαν οικονομικά δέσμεους, κίνηση που θεωρήθηκε η απαρχή του αγώνα των Επτανησίων για απελευθέρωση και ένωση με το ελληνικό κράτος. Η αντίδραση των Άγγλων είναι οι κρεμάλες και τα βασανιστήρια σε δημόσια θέα, ενώ οι αγωνιστές κρίνονται ένοχοι εσχάτης προδοσίας. Μάρτιος 1850. Συγκροτείται η πρώτη σύνοδος της 9ης Βουλής της Ιωνίου Πολιτείας και ο Μέτλαντ αναδεικνύει πρόεδρο της Γερουσίας τον Δημήτριο Σολομό, τότε έπαρχος Ακίνθου, και πρόεδρο της Βουλής τον Κανδιάνο Ρώμα. Προτείνουν ριζική μεταρρύθμιση του συντάγματος, που όμως βρίσκει αντίθετο το ήδη ενεργό και δυναμικό κίνημα των ριζοσπαστών, που έχει όχι μόνο εθνικά χαρακτηριστικά, αλλά και έντονο κοινωνικό και επαναστατικό προσανατολισμό. Τα λαϊκά στρώματα διεκδικούν τα δικαιώματά τους με στόχο την οικοδόμηση μιας δίκαιης και ελεύθερης κοινωνίας.
Οι ηγετικές φυσιογνωμίες του κινήματος ήσαν οι κεφαλονίτες εκδότες Ηλίας Ζερβός Ιακωβάτος και Ιωσήφ Μομφεράτος. Στη Ζάκυνθο έχουμε τους Φραγγίσκο και Ναθαναήλ Δομενεγίνη, στην Ιθάκη τον Παΐζη, στην Κέρκυρα τον Ποφάντη και άλλους. Ο λαός έχει ήδη αγκαλιάσει τους ριζοσπάστες, τους οποίους θεωρεί αληθινούς πατριώτες, αλλά αυτό έχει σαν συνέπεια ο αρμοστής να συνεχίσει τους διωγμούς με εντονότερο ρυθμό, επιβάλλοντας πρόστιμα, φυλακίζοντας και εξορίζοντας εκείνους που εκδηλώνουν φιλελληνικά αισθήματα. Εξορίζει ακόμα και ιερείς, κλείνει σχολεία. Φεβρουάριος 1853. Συνέρχεται η 10η Μεταρρυθμιστική Βουλή της Ιωνίου Πολιτείας παρά τις διαμαρτυρίες των ριζοσπαστών ότι συγκροτείται παράνομα. 1854. Το κίνημα για την απελευθέρωση της Υπήρου και η εξάπλωση της μεγάλης ιδέας έχει μεγάλη απήχηση στα Επτάνησα. Ζακυνθινοί πολεμούν στο πλευρό των επαναστατών παρά την απαγόρευση του Άγγλου αρμοστή και τις σκληρές ποινές. 1855. Τα Επτάνησα μαστίζονται από πείνα και από επιδημία χολέρας. Τα αμπέλια ξεραίνονται και οι γεωργοί βρίσκονται σε απόγνωση. Η κατάσταση χειροτερεύει όταν ξεσπά ο Κρημαϊκός πόλεμος και περιορίζεται η εισαγωγή του σιταριού. Την επόμενη χρονιά η εξάπλωση της επιδημίας παίρνει τεράστιες διαστάσεις. Στη Ζάκυνθο οι νοσούντες ανέρχονται στους 1082, από τους οποίους οι 611 πεθαίνουν. 1857. Συνέρχεται η 11η Βουλή της Ιωνίου Πολιτείας και σχηματίζεται νέα κυβέρνηση. Γίνεται γνωστό το σχέδιο του αρμοστή Τζον Γιάνγκ να παραμείνουν η Κέρκυρα και η Παξή υπό αγγλική προστασία και τα υπόλοιπα νησιά να ενωθούν με την Ελλάδα. Έντονη ήταν η αντίδραση των ριζοσπαστών βουλευτών και ιδιαίτερα των Κερκυραίων, και έτσι νέος αρμοστής, ο Γλάθστον, ο οποίος θεωρείται φιλέλληνας, εγκαθίσταται στην Κέρκυρα 12 Νοεμβρίου 1858. 1859. Μετά από περίοδο άγριας τρομοκρατίας, κλείσιμο εφημερίδων και μαζικών συλλήψεων, η Ιόνιος Βουλή υιοθετεί εκ νέου ψήφισμα με το οποίο διακηρύσσεται πως μόνη και ομόφημη θέληση του Ιωνικού λαού ήταν και είναι η ένωση όλων των Επτανήσων με το βασίλειο της Ελλάδας. 1863. Νέο ψήφισμα την 23η Σεπτεμβρίου είναι ομόφωνο. Αναπόφευκτα η συνθήκη του Λονδίνου στις 29 Μαρτίου 1864 αποφάσισε ότι τα νησιά παραχωρούνται στην Ελλάδα ως δώρο ή καλύτερα ως πρίκα κατά την ενθρόνηση του Γεωργίου του Πρώτου. Έτσι, την 21η Μαΐου 1864, ο Θρασίβουλος Ζαΐμις, ως εκπρόσωπος του βασιλέα, παρέλαβε τα Επτάνησα από τον τελευταίο Άγγλο αρμοστή Ερίκο Στόρξ σε επίσημη τελετή στην Κέρκυρα. 21 Μαΐου 1864. Οι βρετανικές φρουρές σε όλα τα φρούρια της Επτανήσου αντικαθίστανται από ελληνικά στρατιωτικά τμήματα, υποστέλλονται οι βρετανικές σημαίες και γίνεται έπαρση της γαλανόλευκης. Το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Η ένωση της Επτανήσου με τον εθνικό κορμό της Ελλάδας συνιστά ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα της σύγχρονης ιστορίας. Σε ποιο σημείο άραγε θα βρισκόταν σήμερα η εθνική, καλλιτεχνική και λογοτεχνική μας υπόσταση αν δεν είχε προηγηθεί η ενοποίηση αυτή? Πώς θα ήταν άραγε το πνευματικό μας επίπεδο αν δεν είχε ιδρυθεί στην Κέρκυρα η Ιόνιος Ακαδημία, το πρώτο ελληνικό πανεπιστήμιο που παραχώρησε τη θέση του για να ιδρυθεί μετέπειτα το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο στην Ελλάδα? Πώς άλλωστε να μην εκτιμηθεί πως η μεγάλη συμβολή της Επτανήσου στην καθιέρωση της δημοτικής γλώσσας, στη δημιουργία της Επτανησιακής Λογοτεχνικής Σχολής, στην όθηση της μουσικής και του θεάτρου, στην προσφορά του Τερτσέτη, του Μαβίλη, του Λασκαράτου, του Βαλαωρίτη, του Πολυλά, του Κάλβου, του εθνικού μας ποιητή Διονυσίου Σολωμού. Ας αναλογιστούμε λοιπόν πόσο δεινή θα ήταν η θέση της Ελλάδας με την απουσία των Επτανήσων. Και αυτό ακριβώς είναι το νόημα της επετείου που γιορτάζουμε σήμερα.
Να ανακαλούμε πάντα από τη λύθη στη μνήμη το σπουδαίο και πολύπλευρο κίνημα πνευματικής ανάτασης και αγωνιστικής αυτοθυσίας που οδήγησε στην απελευθέρωση και συνένωση όλης της ελληνικής φυλής. Ευχαριστώ. Ιούλιος 1822, η κάμπη της Κορίνθου ερημώνουν. Η στρατιά του Δράμαλη με τους 30.000 μαχητές καταφθάνουν και εισβάλλουν στην πόλη. Ελαφρά οπλισμένοι οι χωρικοί της περιοχής, πώς θα μπορέσουν να αντέξουν άραγε? Σαν τους 300 των Θερμοπυλών, στα στενά στα Δερβενάκια. Οι εικόνες ζωντανεύουν με χορούς επινίκιους. Η θλίψη γίνεται χαρά και η ελπίδα γιγαντώνεται. Η αυριανή γενιά θα γεννηθεί και θα γαλουχηθεί με το γλυκοβίζαχτο γάλα της λευτεριάς. Ας τραγουδήσουμε την ομορφιά της, όπως τότε, στα παλιά ένδοξα χρόνια με τις οδές του Πίνδαρου.
καλέσουμε το μουσικό εργαστήρι να έρθει στη θέση του. Θα ακολουθήσουν χοροί της Ζακίνθου από το χορευτικό ομιλογίου, ο Κυνηγός, ο Λεβαντίνικος, ο Μέγας Ζακυνθινός και ο Σταυρωτός. συναντήσει μια ερημοκρυσιά, έτυχε να συναντήσει μια ερημοκρυσιά. Προχωρεί και μπαίνει μέσα με λυπητερή καρδιά, βρίσκε εκεί και προσκυνούσε μια μικρή καλογραία, βρίσκε εκεί και προσκυνούσε μια μικρή καλογραία. Καλημέρα καλογραία το όνομα σε σπίτι μου, ας το μάθω κι ας πεθάνω στο ερημοκρύσι αυτό, ας το μάθω κι ας πεθάνω στο ερημοκρύσι αυτό. Το όνομά μου δεν το λέω γιατί θα το λυπηθείς, γιατί ήσουν αιτία καλογραία να με δεις, γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία να με δεις. Έλα μάτισε τον τόπο και παντρέψου μια βραδιά, πάρε με το κυνηγάρι που σ' αγάπησα πιστά, πάρε με το κυνηγάρι που σ' αγάπησα πιστά. Πώς τον όρκο να πατήσω το Θεό να ανηθώ, πέντε τι είναι τώρα όπου ασκεί το εδώ, πέντε τι είναι τώρα όπου ασκεί το εδώ.
Ακολουθούν χοροί της Κέρκυρας από το χορευτικό μυρωδηγείου η Περατζάδα, ο Κερκυραϊκός η Ρούγα, ο Αγιώργης, ο Γαστουριώτικος, η Φουρλάνα και οι Μπαλέτες.
Συνεχίζουμε με καντάδες από την πολυφωνική χοροδία Αιγιαλίας. Η ωραία κεφαλονιά, το καράβι, σε ένα παπόρο μέσα και κεφαλονιά πεντάμορφη. Το μουσικό μας οδηπορικό με τις κεφαλονίτικες καντάδες ξεκινά με την ωραία κεφαλονιά σε μουσική Γεράσιμου Πορλίγκη και στίχους άγνωστου ποιητή, προσφέροντάς μας μαγικές εικόνες μιας αγαπημένης πατρίδας. Θα ακολουθήσει το καράβι σε στίχους Σωτήρη Γαλιατσάτου και μουσική Σπύρου Μαρκάτου, που μιλά για το μορφότερο καράβι του κόσμου, αφού πάντα γυρίζει στο πολύ αγαπημένο μας Αργοστόλι. Στη συνέχεια, μία ξεχωριστή αντιστασιακή καντάδα στη μνήμη των αγωνιστών ριζοσπαστών που τα χρόνια της αγγλικής κατοχής τους πήγαιναν με τα παπόρια αλυσοδεμένους στην Κέρκυρα για παγχωνισμό. Τίμημα των αγώνων τους για τη λευτεριά της πατρίδας και της κοινωνίας. Ο τίτλος του είναι «Το Παπόρο», που λένε πως έχει γραφτεί από τους ίδιους τους μελοθάνατους. Εύθυμος ο σκοπός και τα λόγια, μα εμείς θα τραγουδάμε μέχρι να φτάσουμε. Θα κλείσουμε με την κεφαλονιά πεντάμορφη, μια κεφαλονίτικη λαϊκή καντάδα σε στίχους Γεράσιμου Κουνάδη και μουσική Σπύρου Μαρκάτου, που αποτελεί τον ύμνο της απείρου ομορφιάς της γης του Ένου.
παξιμάδια, γαλέτες παξιμάδια, γαλέτες παξιμάδια μας έτρατάρανε. Σαν κυθός και κυρά δεν θα σας ξαναδώ, ωραία μου κεφαλονιά, πολύ σε αγαπώ. Κεφαλονίτης απ' την Αγιά Φημιά. Τα ρούχα του γυρεύει, τα ρούχα του γυρεύει, τα ρούχα του γυρεύει, δεν τα βρε πουθενά. Σαν κυθός και κυρά δεν θα σας ξαναδώ, ωραία μου κεφαλονιά, πολύ σε αγαπώ. Καπέλο κροκιδένιο και τρίλινο βρακί. Πιστόλα καλαμένια, πιστόλα καλαμένια, πιστόλα καλαμένια και βέργινο σπαθί. Σαν κυθός και κυρά δεν θα σας ξαναδώ, ωραία μου κεφαλονιά, πολύ σε αγαπώ. Στην Κέρκυρα μας πάνε να μας κρεμάσουνε. Μα εμείς θα τραγουδάμε, μα εμείς θα τραγουδάμε, μα εμείς θα τραγουδάμε ώσπου να φτάσουμε. Σαν κυθός Κέρκυρα δεν θα σας ξαναδώ, ωραία μου κεφαλονιά, πολύ σε αγαπώ. Σαν κυθός Κέρκυρα δεν θα σας ξαναδώ, ωραία μου κεφαλονιά, πολύ σε αγαπώ.
Ακολουθούν χοροί από το χορευτικό όμιλο Αιγείου, από το νησί της Λευκάδας. Το νησί που έχει την ευκολότερη πρόσβαση, δεν χρειάζεται πλοίο για να μετακινηθούμε. Θα δούμε το Γιάννη το Μαραθιανό και το Θιακό. Γιάννο
δούμε τώρα, θα ακούσουμε Μενεξέδες και Ζουμπούλια από το Μουσικό Εργαστήρι. Ακολουθούν χοροί της Κεφαλονιάς, το χορευτικό ομιλογίου, ο Μέρμπιγκας, Οικουζοσταματιστός, Ρόιδο και Μπάλος. Thank you.
η καλύτερη γυναίκα ομορφύτερη. Όλου του κόσμου οι χαρές στα όμορφα σου μάτια μα των Αγίων. Σου κόρμι δεν το ξετρώ ούτε στιγμή.
μετά την Κεφαλονιά πάμε να βρούμε τα όμορφα κύθυρα. Χωρί των κυθύρων, τα ζαγαράκια, το μεσαρίτικο, την Παπαδοπαναγιώτενα και το τσιρικότικο. Thank you.
Μύθος είναι, μην το παίρνετε στα αλήθεια. Πριν κλείσουμε την εκδήλωσή μας, θα ήθελα να μας πει δύο λόγια η εκπρόσωπος του Δημάρχου, η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, η κυρία Μαρία Γιδά. Και θα κλείσουμε με τα λίγα λουλούδια, αν θέλει στείλει μου, ένα Fox Anglais, δυτικός τρόπος ζωής. Τα Επτάνησα μας βάλαν σε αυτόν τον τρόπο ζωής, μέχρι να βρούμε την Ιθάκη που μας είπε ο Καβάφης, και εύχομαι να τη βρούμε όλοι γρήγορα, χωρίς να ταλαιπωρηθούμε τόσο πολύ. Ωραία ευχή. Καλησπέρα από μένα και εκ μέρους του Δημάρχου μας, που απόψε δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Θα ήθελα να πω ότι πραγματικά απόψε ζήσαμε δύο πάρα πολύ όμορφες ώρες. Μας ταξίδεψαν όλοι αυτοί οι οποίοι συμμετείχαν εδώ με μουσικές και χορούς. Ήταν μια εκπληκτική εκδήλωση. Δεν έχω παρά να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια σε όλους όσους συμμετείχαν. Ξεκινώντας από το χορευτικό όμιλο, το μουσικό εργαστήρι, τις χοροδίες μας, ήταν όλα φανταστικά, καταπληκτικά. Νομίζω ότι αυτή είναι η ευθύνη και το χρέος που έχουμε όλοι, ο καθένας όπως μπορεί και σε όποια θέση και αν βρίσκεται, να βοηθάμε αυτές τις ενέργειες, γιατί είναι αυτές οι οποίες κρατάνε ζωντανή την παράδοσή μας, που η παράδοσή μας είναι ο πολιτισμός μας και με αυτόν μπορούμε να πορευόμαστε και να αισιοδοξούμε και να ελπίζουμε σε καλύτερες μέρες για τον τόπο μας. Όλα αυτά τα παιδιά είναι η ελπίδα για τον τόπο μας. Πολλά συγχαρητήρια και στα παιδιά και στους γονείς που φέρνουν τα παιδιά σε τέτοιες δράσεις και τέτοιες εκδηλώσεις. Πάντα έτσι να συνεχίζουμε, πάντα έτσι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ.
μας μιλούν για αγάπη τα λουλούδια. Αν σε αγαπούν, τα άνθη θα στο πούν, τα βούβα του έρωτα τραγούδια. Τα λουλούδια αν θέλεις στείλε μου, και πάλι φίλε μου, απόψε λουλούδια ο κήπος σε πλημμύρισε, έτα και μύρισε και κόψε. Μα όμως πρόσεξε να μην πληγωθείς, κι από τα κάθια του να μη ματωθείς. Τα λουλούδια θέλεις φίλε μου, και πάλι φίλε μου, απόψε. Μας μιλούν για αγάπη τα λουλούδια. Αν σε αγαπούν, τα άνθη θα στο πούν, τα βούβα του έρωτα τραγούδια. Τα λουλούδια αν θέλεις στείλε μου, και πάλι φίλε μου, απόψε λουλούδια ο κήπος σε πλημμύρισε, έμα και μύρισε και κόψε. Μα όμως πρόσεξε να μην πληγωθείς, κι από τα κάθια του να μη ματωθείς. Τα λουλούδια αν θέλεις φίλε μου, και πάλι φίλε μου,